Αφού δεν τρέπονται λίγο, κοίταξε, πολεμάνε τώρα την κυβέρνηση. Χωρίς λόγο και χωρίς έτσι ουσία των όσων λέγονται και των όσων γράφονται εν γέννη. Αυτά πάντα μας η κυβέρνηση δέχεσαι επιθέσεις. Ναι ρε μάνα μου, αλλά κοίταξε, όταν αυτό έχει μία σχέση με την πραγματικότητα, αυτό που γράφεται, το δέχομαι κυρία μου. Ναι. Αν δεν έχει σχέση, γιατί να το δεχτώ. Σωστά. Κατάλαβες, έχω κι εγώ νιονιό, μου κόβει. Μπορώ να κρίνω αν αυτά που γράφονται είναι σωστά ή όχι. Εχθές πήγα στο πεθερό μου, να πούμε. Α, πήγες στο πεθερό, τι κάνει, καλά. Καλά, άκου να σου πω τι γίνεται. Δηλαδή, σε σημαίνει τώρα στήρα αντιπολίτευση. Λοιπόν, πήγα εκεί. Του κόψανε σύνταξη, βγήκε στη σύνταξη. Α, βγήκε, μπράβο. Ναι. Μπράβο. Είχε αγωνία κακό. Ναι, βγήκε σύνταξη. Βγήκε. Διαμαρτυρόταν συνέχεια και φώναζε και λοιπά και μου δώσανε 60.000 το μήνα και τι θα τρώω και λοιπά. 60 το μήνα. 60 το μήνα πήρε. Τι λίγα είναι. Είναι λίγα με. Είναι λίγα. Όχι, ας του Από το στόμα σου και στο Θεό τα αυτή. Μπράβο, μάνα μου. 60.000 το μήνα. Πήρε, ναι. Ποιος τα παίρνει, το εφοπλιστής. Ναι. Λέει δεν μου φτάνουν ούτε για να φάω. Κυρία μου, του λέω εγώ, του κάνω μια ανάλυση και θέλω και να μου πεις, Σάκη, Ναι. έτσι που είσαι λογικό άνθρωπος και δεξιός. Ναι. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, πόσο κάνει το σουβλάκι. Με γύρο ή καλάμι. Κομπλέ, βάλε γύρω, πόσο κάνει, με γύρω σουβλάκι. Με γύρο. Ναι. Με γύρο πιο ακριβό, κάνει 140. Μπράβο. Με καλαμάκι 120. Λοιπόν, βάλε με 120 με καλαμάκι που είναι και το βλέπεις το κρέας πιο φυσικό. Μπράβο. Εντάξει. Έχει μέσα ντομάτα, Ντομάτα. τζατζίκι. Το τζατζίκι έχει μέσα αγκούρι, μαϊντανά, Λάδι, ξύδι. γιαούρτι, η πίτα. Άλλη πίτα. Δουλεύει ο φουρναρέι, ζυμωτέ, τα ψήνουν και λοιπά έτσι. Διανομή, πράγμα. Διανομή, χαμός. Τα αυτοκίνητα, βενζίνες, κινείται όλο. Κρεμμύδια, έχει μέσα κρεμμύδια. Κρεμμύδια, άλλοι βάζουν πατάτα μέσα στο σουβλάκι. Και πατάτα. Λοιπόν, όλο αυτό το πράγμα 120 φράγκα. Τι πληρώνω στο σουβλάκι, είναι ακριβό το σουβλάκι. Τι έδωσε. Λοιπόν, πρόσεχε να σου πω τη λογική. Και το χαρτί το τυλίγει τσάμπα. Χαρτοπετσέτα τσάμπα, τρως, πίνεις νερά, Λοιπόν, μέσα πράγματα. εγώ σου λέω να τρώει ο άνθρωπος 2 σουβλάκια στην καθισά του. Μόνος του ένας άνθρωπος 2 σουβλάκια. Ναι, 2 σουβλάκια να φάει. Πόσο πάει το 2 σουβλάκια. 120, 240. Και να φάει άλλα 2 το βράδυ, μη με όχι, ρε. όχι, να φάει. Και το βράδυ. Να φάει γιατί είναι πλουσιοπάροχη η κυβέρνηση. Να φάει. Ας φάει. Ξέρω Λοιπόν, πώς να φάει και το βράδυ άλλα 2 σουβλάκια. δεν πάθει τίποτα, του ήρθε κανένα κόλπο μας. Ρε να φάει, να πάει στην ευχή του να φάει. 2 το μεσημέρι και 2 το βράδυ πόσα κάνουν σε άρτισμα. 480. Όχι σε σουβλάκια, σε δραχμές. Το έχουμε. 480. Εγώ σου λέω να πιει και μια μπύρα. Όχι, μπύρα έχει ζάχαρα. Αν άστε δεν βγει, να πιει νερό και ξέρω εγώ να κεράσει και μπουρμπουάρ, να δώσει και ένα δίφρακο στο καρσόνι και άλλα 3 καπάκι στο βοηθό. Λοιπόν, και ψωμιά να φάει ένα 500 την ημέρα. Θα έχει φάει τον άμπακο, θα σκάσει. Λοιπόν, έγινε. Έτσι, άμα πάει, θα πεθάνει μέσα σε ένα χρόνο. Συγγνώμη. Πόσα 500 έχει την ημέρα σε αντιστοιχεία με σουβλάκια, άμα το βάλει. Το 60.000. Το 60.000. 120-500. 120 ημέρες τρως τσάμπα. Δηλαδή, πληρώνεις για ένα μήνα, σου περισσεύουν και 3 μήνες, στους 4 μήνες που είναι, να τρως τσάμπα. Τζάμπα. Και μιλάει τώρα αυτός ο άνθρωπος ότι τα 60.000 που πήρε να πούμε και μεθοδεύεται οι συνταξιούχοι και σκεφτόνται αυτά, ότι είναι λίγα. Αυτό είναι αχαριστία και έλλειψης μυαλού. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Μπράβο, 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 μπράβο. Σκάσε.